Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας μιλήσω για την ιδιανική διατροφή για την κολπική μαρμαριγή. Η κολπική μαρμαριγή είναι μια πάθηση που χαρακτηρίζεται από αρρυθμία, δηλαδή οι χτύποι της καρδιάς δεν συμβαίνουν σε τακτά χρονικά διαστήματα. Η πάθηση στην αρχή είναι παροξυσμική, δηλαδή τα επεισόδια εμφανίζονται και μετά από σύντομο χρονικό διάστημα υποχωρούν αυτόματα. Αν εξελιχθεί η κατάσταση, στη συνέχεια τα επεισόδια χρειάζεται κάποια μορφή παρέμβαση για να υποχωρήσουν και αν αυτή η κατάσταση προχωρήσει ακόμα περισσότερο, η κολπική μαρμαριγή εγκαθίσταται μόνιμη και γίνεται μια κατάσταση μη αναστρέψιμη. Όταν η κατάσταση γίνει μη αναστρέψιμη, τότε η μόνη λύση είναι η φαρμακευτική αγωγή. Όσο όμως είναι ακόμα αναστρέψιμη, μπορούμε να αλλάξουμε τον τρόπο ζωής μας έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα εξελιχθεί σε μόνιμη ή τουλάχιστον να επιβραδύνουμε την εξέλιξή της σε μόνιμη μορφή. Για να το πετύχουμε αυτό, μπορεί να χρειαστεί και φαρμακευτική αγωγή. Παρ' όλα αυτά, η αλλαγή του τρόπου ζωής είναι η σημαντικότερη θεραπευτική προσέγγιση σε αυτό το στάδιο. Ακόμα δεν έχει γίνει πλήρως κατανοητό γιατί κάποια άτομα πάσχουν από κολπική μαρμαριγή, αλλά έχουμε παρατηρήσει μια σειρά παράγοντες κινδύνου, δηλαδή μια σειρά παράγοντες που αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανιστούν αυτά τα επεισόδια αρρυθμίας, τα οποία σε βάθος χρόνου μπορεί να οδηγήσουν σε μόνιμη κολπική μαρμαριγή. Πριν πούμε την ιδανική διατροφή, θα ήθελα να δούμε τους παράγοντες που αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανιστεί κολπική μαρμαριγή, γιατί μελετώντας τους, θα είναι πιο εύκολο να καταλάβουμε τι πρέπει να τρώμε για να μειώσουμε την πιθανότητα εμφάνισης και εγκατάστασης κολπικής μαρμαριγής. Αυξημένο βάρος. Το αυξημένο βάρος είναι από τους σημαντικότερους αναστρέψιμους παράγοντες κινδύνου για την εμφάνιση κολπικής μαρμαριγής. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι η απώλεια βάρους και η διατήρηση φυσιολογικού βάρους μειώνουν σημαντικά την πιθανότητα εμφάνισης κολπικής μαρμαριγής, όπως επίσης και την πιθανότητα να εξελιχθεί η κολπική μαρμαριγή σε μόνιμη. Χολυστερίνη, διαβήτης και υπέρταση. Η χολυστερίνη, ο διαβήτης και η υπέρταση είναι οι τρεις σημαντικότεροι παράγοντες που αυξάνουν την πιθανότητα το μυοκάρδιο να έχει προβλήματα. Και ένα από τα προβλήματα που μπορούν να δημιουργήσουν είναι και η κολπική μαρμαριγή. Καφές, κάπνισμα και αλκοόλ. Ο καφές, ο καπνός του τσιγάρου και το αλκοόλ περιέχουν ουσίες που είναι διεκερτικές για το μυοκάρδιο, περιέχουν δηλαδή ουσίες που κάνουν την καρδιά να χτυπάει πιο γρήγορα. Και οι μελέτες έχουν δείξει ότι η μακροχρόνια έκθεση σε αυτούς τους παράγοντες αυξάνει την πιθανότητα να εμφανιστεί κολπική μαρμαριγή. Υπνική άπνοια. Η υπνική άπνοια είναι μια ύπουλη πάθηση που καταστρέφει τον ύπνο και δημιουργεί μια σειρά από σημαντικές παθήσεις στην υγεία, μια από τις οποίες είναι και η κολπική μαρμαριγή. Οικογενειακό ιστορικό. Αν υπάρχει πρώτου βαθμού συγγενής, δηλαδή γονιός ή αδερφός ή αδερφή που πάσχει, τότε η πιθανότητα να εμφανίσουμε και εμείς είναι μεγαλύτερη. Όπως είναι εμφανές από αυτούς τους παράγοντες κινδύνου που παρουσιάσαμε, κάποιοι παράγοντες είναι αναστρέψιμοι, ενώ κάποιοι άλλοι είναι μη αναστρέψιμοι. Σήμερα θα αναφερθούμε σε αυτούς που αφορούν τη διατροφή, που φυσικά είναι αναστρέψιμοι. Θα ξεκινήσουμε από τις τροφές που πρέπει να εμπλουτίσετε τη διατροφή σας ή να τις εισάγετε αν δεν το έχετε κάνει ήδη. 1. Ελαιόλαδο. Υπάρχουν πολλές μελέτες που έχουν δείξει επανειλημμένα ότι το ελαιόλαδο έχει μαγικές ικανότητες σε σχέση με το ρυθμό της καρδιάς. Αν ψάχνετε μια τροφή που με μαγικό τρόπο να φτιάχνει το ρυθμό της καρδιάς, υπάρχουν πολλές μελέτες που δείχνουν ότι αυτή είναι το ελαιόλαδο. 2. Φρούτα και λαχανικά. Τα φρούτα και τα λαχανικά είναι ο καλύτερος τρόπος για να μειώσει κάποιος τη χολυστερίνη, την πίεση και την πιθανότητα εμφάνισης διαβήτη. Καθώς αυτοί οι παράγοντες είναι πολύ σημαντικοί για την πιθανότητα εμφάνιση της κολπικής μαρμαριγής, φροντίζοντας να ακολουθείτε μια διατροφή που είναι πλούσια σε φρούτα και λαχανικά, μειώνεται σημαντικά την πιθανότητα να εμφανιστεί κολπική μαρμαριγή. 3. Όσπρια και δημητριακά. Δεν κουράζομαι να τονίζω πόσο σημαντικά είναι για την υγεία τα όσπρια και τα μη επεξεργασμένα δημητριακά και με προβληματίζει ιδιαίτερα το γεγονός ότι οι μοντέρνες δίαιτες μας πρόχνουν μακριά από την παραδοσιακή μεσογειακή διατροφή που είναι πλούσια σε όσπρια και μη επεξεργασμένα δημητριακά. Πολλοί άνθρωποι στην προσπάθειά τους να χάσουν βάρους αυξάνουν την πρόσληψη ζωικής πρωτεΐνης και ταυτόχρονα μειώνουν τα όσπρια και τα μη επεξεργασμένα δημητριακά θεωρώντας ότι παχαίνουν. Και αυτό δυστυχώς είναι πάρα πολύ κακό για την υγεία τους και ειδικά την υγεία της καρδιάς. Η παραδοσιακή μεσογειακή διατροφή βασίζεται στα όσπρια και τα μη επεξεργασμένα δημητριακά και αμφότερα πρέπει να υπάρχουν στη διατροφή μας σε αυθονία.
Αφού παρουσιάσαμε τις τροφές που μας προστατεύουν από την κολπική μαρμαριγή, θα ήθελα να παρουσιάσω και τις τροφές που αυξάνουν σημαντικά την πιθανότητα να εμφανιστεί η κολπική μαρμαριγή, έτσι ώστε να ξέρουμε ποιες τροφές πρέπει να αποφεύγουμε όσο πιο πολύ γίνεται ή ακόμα και να τις κόψουμε τελείως. 1. Καφές και αλκοόλ. Όπως είπα και νωρίτερα, ο καφές και το αλκοόλ περιέχουν ουσίες που είναι διεγερτικές για το μυοκάρδιο, κάνουν δηλαδή την καρδιά να χτυπάει πιο γρήγορα και αυτό αυξάνει την πιθανότητα να εμφανιστεί κολπική μαρμαριγή. Τα άτομα που ανησυχούν για την πιθανότητα να εμφανίσουν κολπική μαρμαριγή ή πάσχουν από παροξυσμική κολπική μαρμαριγή και θέλουν να μειώσουν την πιθανότητα η κατάσταση να γίνει μόνιμη, πρέπει οπωσδήποτε να κόψουν τον καφέ και το αλκοόλ. 2. Κόκκινο κρέας. Με τον όρο κόκκινο κρέας συνήθως εννοούμε το κρέας από θηλαστικά, δηλαδή χοιρινό, μοσχάρι, αρνί και κατσίκι. Οι μελέτες δείχνουν ότι η κατανάλωση τέτοιων τροφών, πιθανόν επειδή είναι πλούσια σε κορεσμένα λιπαρά, τα οποία έχει φανεί ότι δεν είναι πολύ καλά για τη λειτουργία της καρδιάς και τη σωστή ρύθμιση της χολυστερίνης στο αίμα, θεωρούμε ότι έχουν επιβαρυντική δράση για την πιθανότητα εμφάνισης και εγκατάστασης κολπικής μαρμαριγής. Καλό είναι το κόκκινο κρέας να μειώνεται όσο πιο πολύ γίνεται και αν είναι εφικτό να το διακόπτετε και τελείως. 3. Ζάχαρη και αλάτι. Υπάρχουν αρκετά επιστημονικά στοιχεία που δείχνουν ότι οι τροφές που περιέχουν ζάχαρη και αλάτι αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανιστεί επεισόδιο κολπικής μαρμαριγής και συχνά επεισόδια κολπικής μαρμαριγής αυξάνουν την πιθανότητα η κολπική μαρμαριγή να εγκατασταθεί. 4. Επεξεργασμένες τροφές. Οι επεξεργασμένες τροφές, τόσο οι ζωικές όσο και οι φυτικές, φαίνεται ότι αυξάνουν σημαντικά την εμφάνιση κολπικής μαρμαριγής. Αυτό μπορεί να συμβαίνει γιατί περιέχουν πολύ αλάτι, ζάχαρη και τρανς λιπαρά, τα λιπαρά δηλαδή που είναι χειρότερα για την υγεία. Κλείνοντας, θα ήθελα να θυμίσω ότι εκτός από μια σωστή διατροφή, το βάρος παίζει πολύ μεγάλη σημασία για την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος κολπική μαρμαριγή και την πιθανότητα αυτή η κολπική μαρμαριγή να εγκατασταθεί και να γίνει χρόνια. Αν έχετε παρατηρήσει ότι έχετε επεισόδια ταχυκαρδίας ή αρρυθμίας, είναι σημαντικό να συνεργαστείτε με έναν καρδιολόγο για να βρείτε την αιτία. Και αν αυτά οφείλονται σε κολπική μαρμαριγή, πρέπει να ακολουθήσετε μια σωστή διατροφή και αν το βάρος σας είναι αυξημένο, να πάρετε μέτρα ώστε να γίνει φυσιολογικό. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.